Θα κάνω άλλα. Να ακούς. Λοιπόν, εδώ ήρθε ένας, όχι ο ίδιος, έστειλε τεχνικό. Δεν δέχομαι λόγο εγώ. Λοιπόν, αυτά που σας λέω, να μου φέρετε φαΐ, πεινάω. Έχει 3 μέρες. Ποιος, Ολυμπία. Ναι, ναι. Αφού κάθε 5 μέρες θα φέρετε, για ποιο λόγο να πληρώσω 60 ευρώ. Μα για δίμηνο είναι. Για δίμηνο να πληρώσω 60 ευρώ γίνεται. Για ποιο λόγο έτσι δίνουν τα λεφτά. Αφού θα έρθετε κάθε 5 μέρες για να μου φέρετε φαΐ. Όταν... Ναι. Η μία δραχμή σας είπα παίρνουν τα 2 και τα 2 τα πολλά. Γι' αυτό καταστρέψατε 300 χιλιάρικα τα χωράφια, τα πάντα, λοιπόν, με αυτούς τους τρόπους, χωρίς να σκέφτεστε. Έτσι δίνουν τα λεφτά. Όταν δεν υπολογίζει τη μία δραχμή, η άλλη δεν έρχεται στη τσέπη σου. Σας το είπα. Μακριά από τράπεζες. Στην τράπεζα να βάλετε λεφτά. Αυτοί που φωνάζουν και βγαίνουν είναι σαν και εσάς. Όλοι η νεολαία και κατέντησε η Ελλάδα σε αυτά τα χάλια. Έκλεισε.